πολυγλωσσία είναι ένα φαινόμενο που υπήρχε ανέκαθεν στον κόσμο. Οι γλώσσες συνυπήρχαν και βρίσκονταν σε συνεχή επαφή η μία με την άλλη. Τεκμήρια αυτής της επαφής εντοπίζουμε σε αρχαία κείμενα όπως την πλάκα του Ιδαλίου, η οποία είναι μια δίγλωση επιγραφή του 388 π.Χ., γραμμένη στο κυπριακό και φοινικικό αλφάβητο. Η Οθωμανική γλώσσα αποτελεί ένα άλλο παράδειγμα γλωσσικής επαφής, αφού δέχθηκε μεγάλες επιρροές από τα αραβικά και τα φαρσί. Επίσης, για τη γραφή της χρησιμοποιήθηκε το αραβικό αλφάβητο. Ελάτε να μάθουμε για τις γλώσσες και τη χρήση της γλώσσας στην Κύπρο. Είμαι η Έλενα Ιωαννίδου και είμαι κοινωνιογλωσσολόγος. Çise Çavuşoğlu, sosyal dil bilimciyim. Η Κύπρος είναι ένας πολύγλωσσος τόπος, στον οποίο μιλούνται και συνυπάρχουν διαφορετικές γλώσσες. Bunun yanında farklı lehçeler de vardır Kıbrıs'ta. Rumca ve Kıbrıs Türkçesi konuşulur ve bu da sosyal diglosi olmasına sebep olur. Στην κοινωνική διγλωσσία έχουμε δύο μορφές της γλώσσας. Την τοπική ποικιλία και την πιο επίσημη ποικιλία. Έτσι για την Κύπρο έχουμε για τα ελληνικά την κυπριακή διάλεκτο και την πρότυπη ελληνική και για τα τουρκικά πάλι έχουμε την κυπριακή διάλεκτο και την πρότυπη τουρκική. Τούτες οι ποικιλίες χρησιμοποιούνται από τους ίδιους ομιλητές για διαφορετικούς σκοπούς και σε διαφορετικές περιστάσεις. Genelde Kıbrıs lehçeleri evde, arkadaşlarla, resmi olmayan ortamlarda kullanılırdı. Standart lehçeler de daha resmi ortamlarda tercih edilirdi. Mesela medya, siyaset, eğitim gibi. Böyle olunca lehçelere karşı farklı dil ideolojileri ortaya çıktı insanlar arasında. Mesela bazı lehçeler daha nazik, öbürleri daha komik. Bir başkası daha içten gibi düşünmeye başladı insanlar. Τώρα όμως, τούτον ξεκίνησε να αλλάσει. Για παράδειγμα, οι νέοι χρησιμοποιούν τις κυπριακές ποικιλίες σε διαφορετικές περιστάσεις επικοινωνίας. Στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης χρησιμοποιούνται συστηματικά η κυπριακή ελληνική και η κυπριακή τουρκική, τόσο προφορικά όσο και γραπτά. Bu lehçeler farklı sanat alanlarında karşımıza çıkar. Covid var beytan bağlı, çevirdiler kombina meydanda. Yok artık değmez. Oy, Turapkun en aksiyon bu. Evet. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Sadece sanatta değil, aslında siyasette de görebiliriz lehçeleri. Άρα, σε τελική ανάλυση, τούτο που είναι το πιο σημαντικό είναι το τι κάνουν οι άνθρωποι, τι κάνουν οι ομιλητές, οι ομιλήτριες με τις γλώσσες τους. Τούτο είναι που πρέπει να μελετήσουμε και να κατανοήσουμε.